Είναι η στιγμή που οι δύο διαρρήκτες σπάνε το πλαϊνό τζάμι του αυτοκινήτου στην οδό Σουλείου στη Δάφνη και αρπάζουν δύο πανάκριβες εργαλειοθήκες από το εσωτερικό του. Όπως φαίνεται στο βίντεο ντοκουμέντο, οι δύο νεαροί ελέγχουν προσεκτικά το χώρο γύρω τους, δεν έχουν όμως αντιληφθεί την κάμερα ασφαλείας που τους καταγράφει. Ήρθα το πρωί εδώ πέρα να πάω για δουλειά και είδα το τζάμι αυτό εδώ σπασμένο. Εντάξει, συνειδητοποίησα ότι λείπουν εργαλεία από μέσα. Το θέμα είναι η ατιμωρησία του. Όπως μας λένε οι τεχνίτες της περιοχής, λόγω της φύσης της δουλειάς τους, η κλοπή εξοπλισμού είναι συχνό φαινόμενο. Υπάρχει κατά κορώνα αυτό το ζήτημα, το πρόβλημα και το αντιμετωπίζουν πάρα πολλοί πελάτες μας. Αυτό μπορεί να γίνει οπουδήποτε. Μπορεί το μάστορας να δουλεύει στην Κηφισιά, να αφήνει τα πράγματά του, τα εργαλεία του στο αυτοκίνητο για να πεταχτεί, να πάρει έναν καφέ έστω και προφανώς παρακολουθούνται αυτές τις καταστάσεις. Είναι πολύ το κόστος των εργαλείων που για να αντικαταστούν μπορεί να είναι και 5 και 10 χιλιάρικα. Η ζημιά για τους επαγγελματίες δεν περιορίζεται μόνο στο εργαλείο που χάθηκε. Το πιο σημαντικό, όπως μας λένε, είναι το κόστος αντικατάστασης και τα ημερομίσθια που χάνουν στο μεσοδιάστημα. Οι επιτίδοι, αφού κλέψουν τον εξοπλισμό, τον διοχετεύουν σε υπαίθριες αγορές και παζάρια σε συγκεκριμένες περιοχές της Αττικής. Τα σπάνε, τα παίρνουν βαλίτσες τροχούς και τα βρίσκει στην Κυριακή και το Σάββατο στην Ιερά Δόκια Αγίας Άννης. Τα πουλάνε, δεν ξέρω πού, σχιστό, όπου θέλει τα πουλάνε. Υπάρχουν, δηλαδή δεν μπορούμε να αφήσουμε κάποια πράγματα έξω. Τίποτα. Δηλαδή η ασφάλειά μας είναι να προστατεύουμε τον εαυτό μας μόνοι μας.